στον υπολογιστή μας τα προγράμματα Google Earth και το Simple Screen Recorder από τα links της περιγραφής. Για τη δημιουργία της διαδρομής, αφού περιηγηθούμε στο Google Earth και βρούμε το σημείο στο οποίο λαμβάνει χώρα η διαδρομή, θα επιλέξουμε την επιλογή προσθήκη διαδρομής, θα εμφανιστεί το μενού της νέας διαδρομής όπου θα δώσουμε ένα όνομα και από το tab στυλ χρώμα θα διαλέξουμε το χρώμα και το πλάτος που θα έχει η γραμμή της διαδρομής. Στη συνέχεια θα επιλέξουμε τα σημεία της διαδρομής χρησιμοποιώντας και τη ροδέλα, μπορούμε να κάνουμε zoom in και zoom out προκειμένου να διαλέξουμε ακριβώς όπου θα περνάει η διαδρομή. Ενώ μόλις ολοκληρώσουμε τη σχεδίαση διαδρομής, πατάμε το κουμπί OK και βλέπουμε ότι η διαδρομή έχει δημιουργηθεί. Για την προβολή της περιήγησης της διαδρομής, αφού έχουμε επιλέξει τη διαδρομή, θα κλικάρουμε το κουμπί Αναπαραγωγή περιήγησης. Από αυτήν εδώ την επιλογή βλέπουμε ότι μπορούμε να αποκρύψουμε την πλευρική εργαλειοθήκη και όπως βλέπουμε εδώ προβάλλεται η διαδρομή. Αφού πάμε στην αρχή της περιήγησης από την μπάρα, ανοίγουμε το πρόγραμμα Simple Screen Recorder, όπου διαλέγουμε σχετικά χαμηλή ανάλυση, χαμηλά bitrate και χαμηλό frame rate. Διαλέγουμε σαν παράθυρο της καταγραφής το Google Earth και πατάμε το κουμπί Start Recording. Ανοίγουμε πάλι το Google Earth και πατάμε Play στην περιήγηση της διαδρομής. Αφού ολοκληρωθεί η περιήγηση, ανοίγουμε πάλι το Simple Screen Recorder και πατάμε το κουμπί Stop Recording. Και τώρα μπορούμε να αποθηκεύσουμε την περιήγηση της διαδρομής